εσύ. Σκάμια γάμο, τι γελάς. Του κυρίου Κολοβού. Κολοβός. Α, αυτός με τις κρανοκεφαλικές ακώσεις. Αυτός δεν βγήκε από την εντατική. Καλέ, ναι. Είναι στο 705. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου, darling. Σου λείψα? Δεν με περίμενες, Μα γιατί? Δεν είχαμε αφήσει μια κουβέντα στη μέση? Ναι, έλα, Ουρανία. Ναι, στο μαγαζί. Ναι, πού πήρες, Ουρανία? Στο μαγαζί το σήκωσα. Λοιπόν, στο μαγαζί είμαι. Πού θες στο περίπτερο? Τι θες? Ναι, έχω νεύρα, Ουρανία. Να ετοιμαστεί το φαΐ. Να έρθουν τα παιδιά. Να έρθει η τούρτα. Ωραία, όχι, τα κεράκια θα τα σβήσουμε μαζί. Εγώ είμαι πατέρας, θα τα σβήσουμε μαζί. Οικογένεια. Ξέρεις τι σημαίνει οικογένεια, Ουρανία? Είμαστε οικογένεια. Έρχομαι, Μάστορα, έρχομαι. Με φωνάζουν, έχω δουλειά, ναι. Ναι, έχω νεύρα με τη δουλειά, ρε, Ουρανία. Ωραία, σβήστε τα. Σε λίγο. Ακόμα 2 είναι η ώρα. Λοιπόν, Ουρανία, κλείνω. Ναι. Τι θες τώρα, να κατεβάσω κανένα καντιλάκι μέρα που είναι? Θες να κατεβάσω κανένα... Άντε, από την πουτάνα μου. Πού είχαμε μείνει, μωρό μου? Τι μου λέγες? Παντελή, με γράφεις. Εγώ σε γράφω? Ναι. Εγώ, μωρό μου. Ναι. Τι κάβλα είσαι εσύ, μωρό μου. Τι γυναίκα είσαι εσύ, μωρό μου. Τι κάβλα είσαι εσύ, μωρό μου. Άσε λίγο να δω τις βυζάρες σου, μωρό μου. Όχι και βυζάρες ακόμα. Παντελή, με κοροϊδεύει. Εγώ. Τι ποιος ρε μαλάκα? Εγώ. Σου κοπεί να μιλήσω ονόματα από το τηλέφωνο, βρε μαλάκα. Με ξέρουν όλοι. Μίστερ Χάνσο. Πήγε 2 η ώρα, ρε. Πού είστε? Πότε θα πάμε στο γέρο? Τι πώς ρε πεταμένε? Πάλι τα ίδια θα λέμε. Μπαίνω από το διπλανό μπαλκόνι, το τσακώνω, εσείς με περιμένετε από κάτω και το πάμε στον Ποτσίδα. Απλά πράγματα. Χωριάτες. Χωριάτες. Πώς θα πάω? Την κάνανε οι άλλοι μαλάκες. Ναι ρε, βάλτε μας και ένα πινέλο στον κόλο, να σας κάνουμε το παγόνι. Τώρα πρέπει να γίνει δουλειά, πριν γυρίσει ο γέρος. Εγώ λέω μαλακίες ρε μαλάκα, ή εσύ? Πότε θα ξαναδείτε τόσο μαρούλι μετρητό ρε? Ξυπνάτε βρεβόδια. Τι? Ποιον είπες μαλάκα ρε μαλάκα? Ποιον είπες μαλάκα ρε μαλάκα? Καλά δε. Δεν σ' είπαμε και τίποτα. Μα δεν με αφήνεις να σου εξηγήσω. Τι να μου εξηγείς, ρε, τι να μου πήγε να πιάσει η καρδιά μου. Τι το θες εσύ αυτό το πράγμα του διαβόλου? Δώσ' μου δύναμη να ακούσω αυτά που θα μου πεις. Αμάρε μπαμπά με τα πατερημόν και τα λιβάνια. Λοιπόν θα σου το πω γιατί τώρα τραβάει ο οργανισμός σου να τα ακούσεις. Πες το. Είναι του Στάθη. Ποιο Στάθη? Του αδερφού μου. Δηλαδή του γιού μου. Ναι. Δηλαδή όλα αυτά είναι του Στάθη. Όλοι. Μπαμπάκα μου, εγώ ήθελα να σου το πω εδώ και καιρό, αλλά δεν ήθελα να σε στενοχωρήσω.
Όχι, γιατί όλο σε μένα τα ρίχνετε, ενώ στην πραγματικότητα είναι λίγο το Στάθη. Τι λες, παιδάκι? Α, είστε εσείς εδώ. Θα περάσω αργότερα να καθαρίσω. Τελικά έκανα καλή δουλειά, Μπράβο μου. Πάντως, όταν σε έσπρωξα από τις γάλες, έπρεπε να δεις την έκφρασή σου. Τι έκανε, τι! Θες να πεις κάτι! Αλλά τι να πεις. Το σημαντικότερο το έχεις ήδη πει. Θέλω να χωρίσουμε. Ερωτεύτηκα. Τι είναι αυτός ο σοβαρός λόγος? Σου είπα να πάμε για καφέ να τη γνωρίσω. Σου πω κι εγώ τη γνώμη μου. Και εσύ μου είπες τι γελιότητες είναι αυτές. Μετά σου είπα φέρ' στο σπίτι. Τόσα δωμάτια έχουμε. Ανένδοτος εσύ. Τι άλλο να σκεφτώ. Έκανα την καρδιά μου πέτρα και σου πρότεινα να κοιμόμαστε στο ίδιο κρεβάτι. Εγώ, εσύ και αυτή. Και εσύ μου είπες δεν πας καθόλου καλά. Λοιπόν, ξέρεις κάτι. Είχες δίκιο. Είμαι για δέσιμο. Γιατί με κοιτάς. Εσύ μας έφερες ως εδώ. Darling. Δεν πρέπει να δω το πριν και το μετά, Κύριε Παντελή, το σφουγγάρισα όλο. Να βγάλω και τα σκουπίδια. Ναι, βγάλτε και σιγογεφία. Σιγογεφία, ρε παιδί μου! Μαλακίες. Πού είχαμε μείνει, μωρό μου? Στα βυζάκια που θα μου αγοράσεις, Παντελή. Έτσι. Έτσι, μωρό. Παντελή, τι κάνεις? Βγάλω το μωρό μου αυτό. Παντελή, σταμάτα, δεν θέλω. Τα σιδέρωσα, κύριε Μπάμπη. Τι έχει μείνει να κάνω? Ρε Κατίνα, με βλέπεις να φοράω φουστάνια? Με βλέπεις να φοράω φουστάνια? Πού θες να ξέρω τι δουλειές έχετε στις γυναίκες? Μίστερ Χάνσο. Τελείωσαμε τα πιάτα. Μπορώ να φύγω? Φύγε, το ρωτάς. 2 η ώρα φεύγεις, τι το ρωτάς? Άντε στην ευχή του Θεού. Εσύ το βρήκες στο δονητή μου. Δεν πιστεύω να το χρησιμοποιήσεις. Έχεις καταλάβει ότι κάνει παρέα μόνο με αγόρια. Μα αγόρια να κάνει, τι να κάνει. Καλά κάνει. Τι. Και καλά κανονίζει να δει μπάλα τις Τετάρτες στον Τάκη. Αφού Τετάρτη έχει μπάλα, πότε θα πάει? Τις Πέμπτες θα πάει αυτός. Και μετά φέρνει τα κορίτσια στο σπίτι για μόστρα. Τι μόστρα, παιδί μου? Στάχτη στα μάτια σου ρίχνει. Ωραία. Λοιπόν, θυμάσαι εκείνο τον ψάλτη Ποιο παιδί που τον μου? είχες φέρει σπίτι, τον... Ποιον, πολλούς φέρνω κοριτσάκι μου, τους Τον, θυμάμαι πώς όλους τον αυτούς. λένε, παπά, Ποιον, τον Γιάννη. Αυτόν που δεν έπιανε καλά τις ψηλές. Α, τον Ηλία. Μπράβο, αυτό. Δεν τις έπιανε καλά τις ψηλές αυτός. όχι. Έτσι έπιανε. Ωραία, τέλος πάντων, τι. Ναι, να του κάνει η μαμά του τραπέζι. Του το έκανε, μπράβο. Κάτω από το τραπέζι, ο Στάθης του χάιδευε το πόδι. Το ψάλτη. Ο Στάθης. Γιατί? Γιατί εκείνος ο ντελιβεράς που κόβει βόλτες συνέχεια κάτω από το σπίτι μας. Όχι ο μαύρος, παιδί. Ναι, παπά, ο μαύρος. Για το Στάθη έρχεται. Για να μην σου πω τα έσχη που έχει κάνει στο κρεβάτι σας. Παναγία μου. Και για να έχει δονητή. Προφανώς. Ρε μπαμπά, δεν καταλαβαίνεις. Ο γιος σου
Μπαμπά. Μπαμπά! Μπαμπάκα μου! Μπαμπά! Τι πάθατε καλή κυρία? Περάτε παράτα μας κι εσύ. Σκάρια γάμο τη γελάτη. Πω τι κομμενάρα μες στα μάτια. Ου ψευδομαρτυρήσεις. Ου μοιχεύσεις. Ου φωνεύσεις. Ου κλέψεις. Πας καθόλου καλά. Περίμενε, έχω να σε προτείνω κι άλλα. Δεν μπορώ τώρα, βγάζω. Darling! Τι! Θα βοηθήσω να πας πιο γρήγορα, αγάπη μου. Έσπασε. Έσπασε. Καληνύχτα, παιδί μου. Καληνύχτα, μπαμπά. Άρα είστε εσείς εδώ. Ορίστε. Θα περάσω να καθαρίσω αργότερα.